Στο αστυνομικό τμήμα. Καλημέρα σας. Τι θέλετε παρακαλώ? Με καλέσατε για να δώσω μια κατάθεση για το ατύχημα που έγινε χτες το απόγευμα στην αρχή της Λεωφόρου Συγκρού. Μάλιστα. Καθίστε παρακαλώ. Λοιπόν, θέλω πρώτα τα στοιχεία σας. Πώς ονομάζεστε? Λέγομαι Δανάη Λούρη. Με συγχωρείτε, δεν άκουσα καλά. Λέτε πάλι το επιθετό σας. Λούρη. Δανάη Λούρη. Τι ηθαγένεια έχετε? Ελληνική. Με τι ασχολείστε κυρία Λούρη? Είμαι φιλόλογος. Εργάζομαι στο πρώτο γυμνάσιο Πλάκας. Ηλικία? 37 ετών. Οικογενειακή κατάσταση? Έγγαμη? Άγαμη? Διαζευγμένη? Διαζευμένη. Τόπος κατοικίας? Αθήνα. Και η διεύθυνσή σας? Μένω στην οδό Λυσίου 10 στην Πλάκα. Ξέρετε τον ταχυδρομικό κωδικό της περιοχής? Ένα λεπτό. Ναι, είναι 10-556. Μου δίνετε και ένα σταθερό τηλέφωνο. Είναι 210-80-80-800. Και η ηλεκτρονική σας διεύθυνση? Το mail μου είναι d.louri@user.gr. Εντάξει. Υπογράψτε εδώ και περάστε στο γραφείο απέναντι για την κατάθεση. Τελειώσαμε. Μισό λεπτό. Χρειάζομαι επίσης την αστυνομική σας ταυτότητα ή το διαβατήριό σας. Έχω μόνο την άδεια οδήγησης μαζί μου. Κανένα πρόβλημα.